Λοιπόν, για χαρά σε όλους. Σήμερα παίζουμε ένα παιχνίδι που λέγεται «Τα δέντρα σε μισούν» και πάμε να δούμε «Be this loser». Όχι, δεν είμαι αυτός. Design, a victim. Ας σχεδιάσουμε ένα θύμα. Εντάξει τώρα. Λοιπόν, νομίζω αυτό θα μου ταιριάζει περισσότερο. Γιατί δεν αλλάζει? Αλλάζει. Αυτό είναι, ας πούμε, ναι. Αυτό. Ωραία. Μαλάκια. Μαλλιά που μας ταιριάζουν. Βάλε αυτά. Και ναι, κάπως έτσι. Κεφάλι. Εδώ είμαστε. 100% μικροκεφάλι. Σώμα. Εδώ. Ναι, δεν είναι ακριβώς αυτό. Μπράβο. Αυτό τι φτιάχνει? Το παντελόνι. Πολύ ωραίο. Και αυτό? Ναι, όχι. Όχι. Ναι, αυτό. Εντάξει, είμαι λίγο σαν γκοράκι, έτσι, αλλά ναι, μου ταιριάζει. Μητόγκα. Ποια θα ήταν πιο μητόγκα? Αυτή ή αυτή? Ναι, αυτή, μητόγκα. Αυτιά, ταιριάζουν. Ναι. Μάτια. Ναι, αλλά δεν φαίνονται. Κάτι τέτοιο? Ναι, δεν φαίνονται. Κάπως πρέπει να τα δω. Θα τα βρω μισό. Εδώ 100%. Εδώ, ναι. Εντάξει. Νομίζω όλο και περισσότερο. Όχι γυαλιά. Νομίζω κάτι. Ναι, εδώ. Αυτό μου λείπει. Δεν το. Ναι. Παιδιά, το πέτυχα και λέω να ξεκινήσω το παιχνίδι. Είμαι αυτή εδώ η φάτσα για να δω τη φάτσα μου. Τέλεια. Νομίζω έχω πετύχει πολύ κοντά. Ωραία. Και δεν θυμάμαι καν τι έλεγε ότι κάνει το παιχνίδι. Πάω σιγά σιγά όμως εγώ. Διάβασε. Ξέρω εγώ, το ποντίκι. Όχι. Διάβασε. Enter. Tab. Inventory. Έχω inventory. Έχω καπέλα. Δεν έχω καπέλα. Δεν ξέρω. Κάπως διαβάζω. Space. Λοιπόν, ναι, να διαβάζεις κάθε πινακίδα, δεν ξέρεις ποια θα σου πει κάτι χρήσιμο. Τέλεια. Πήγαινε πως είναι δυνατά η μουσική, πονάνε τα αυτιά μου, κάθεσαι να χαμηλώσω από εδώ. Τέλεια. Εντάξει, για να δω εδώ πέρα, είναι η μουσική, τώρα την έκοψα λίγο. Κάθεστε γιατί δεν ξέρω αν τα φτιάχνω. Ακούγεται πολύ, εγώ ακούγομαι. Ναι. Μπορεί και να ακούγομαι. Τέλος πάντων, άμα δεν ακούγεται καλά, θα παίξουμε ένα παιχνίδι χωρίς να ακούγομαι. Εδώ, πάμε να συνεχίσουμε. Δεν προχωρά. Πρέπει να πατήσω αυτό. Εντάξει, οκ. Έλα, κοίτα τι ωραία τρέχει. Ωραία φάτσα, πάμε. Τι ακριβώς ήταν αυτό? Οκ, μάλλον πρέπει να πάω αργά. Να μην με δει. Οκ. Πέφτει ωραία πάντως. Ωραία, κάθεστε, περιμένετε. Σημαία. Σήκωσα τη σημαία. Καλό αυτό. Λοιπόν, εδώ. Ένα νόμισμα. Πηδήξουμε. End, space. Δεν πήδε. Πάνω. Κλικ. Όχι, δεν πήδε. Ας πάρω το ποντίκι από τη μέση, γιατί μάλλον θα φαίνεται στο βίντεο αυτό, Ναι, μάλλον. Λοιπόν, μισό λεπτό, παιδιά, εδώ, γιατί το δέντρο όταν περνάω κοντά με βαράει, αν περνάς μακριά δεν σε βαράει. Εντάξει. Αυτό το μάθαμε. Πάμε. Ναι, ωραία. Δεν θα με βαρέσει και αυτό το δέντρο. Ναι. Τι έγινε τώρα μόλις, παιδιά, έβγαλε όπλο το δέντρο. Ωραία, μισό λεπτό. Από αυτό πρέπει να περάσω μακριά, γιατί κοπανάει. Από το άλλο. Δεν κατάλαβα. Πήγα να περάσω από εδώ, αλλά με πυροβόλησε. Ναι. Αν περάσω από εδώ, μήπως δεν με πυροβολήσει? Όχι. Ναι. Αυτό δεν ήταν καλό καθόλου. Ας πάμε πάλι. Ας πάμε. Ωραία, περνάμε αυτόν. Ωραία, αυτός πυροβολάει. Άρα να πάρω μια πέτρα. Να πετάξω. Όχι. Τα δέντρα με μισούν. Όχι εγώ τα δέντρα. Ωραία. Τι να κάνω? Μάλιστα. Πλησιάζεις μέχρι να πυροβολήσει αυτός, να περάσει η σφαίρα μπροστά σου και μετά μπορείς να περάσεις κανονικά. Ωραία. Εσύ τώρα πυροβολάς και εσύ. Οκ, θα τα μάθουμε σιγά σιγά, παιδιά. Δεν είμαστε ακόμα φίλοι, θα γίνουμε φίλοι. Να γίνουμε φίλοι με τα δέντρα. Οικολογική συνείδηση αυτό το παιχνίδι. Τα δέντρα μας μισούν και καλά κάνουν, ας πούμε. Και, ωραία, μέχρι εδώ καλά. Ωραία. Αυτός τώρα κοπανάει. Ας τρέξω. Ωραία, άμα τρέξω δεν κοπανάει. Ωραία. Αυτό το δέντρο, εδώ κάτω τι έχει? Ναι. Curiosity kill the cat. Ναι, μπορώ να σε. Ναι, δεν ξέρω.
Το είδαμε όλοι αυτό, έτσι, απλά ήρθε ένα δέντρο από το πουθενά. Ερχόταν πάντα αυτό το δέντρο. Όχι, αλλά σου λέει αποφάσισα τώρα να έρχομαι. Λοιπόν, θα πάω να ανέβω γρήγορα, θα έρθει το δέντρο, θα κατέβω κάτω και θα περάσω. Ναι, τώρα μπορείς να κάνεις λίγο στην άκρη. Ωραία. Πάμε. Λοιπόν, είπαμε τώρα, πάμε λίγο εδώ. Πυροβολάει, περνάω. Αυτός επειδή μου πέφτει πάνω στο κεφάλι, πάω μακριά του. Εδώ κάτω είναι ένα δέντρο που κατέβηκα κάτω, ρε. Όχι, ρε. Ωραία, φίλε, πάμε. Λοιπόν, μακριά από αυτό το δέντρο. Εδώ δεν νομίζω πέσει άλλο, έχει πέσει ήδη. Εδώ πέρα έρχομαι, αυτός που πυροβολάει. Εγώ περνάω, εδώ περνάω μακριά, δεν πέφτω κάτω. Εδώ έχει μια μάντρα, δεν περνάω. Ωραία, εδώ το δέντρο είναι από εκεί, θα πάμε από εδώ. Και μπροστά ήταν σημάκι, ρε. Οκ. Μπορεί να είναι και όλο. Ωραία, εδώ κάτι πέφτει. Οκ, δεν με χτύπησε. Στα καλά νέα της μέρας δεν με χτύπησε. Στα κακά νέα της μέρας πάμε σιγά σιγά. Όχι, δεν είναι κακά νέα, καλά πάμε εδώ. Δεν έχουμε πάρει ακόμα το σημαίακι, αυτά είναι τα κακά νέα της μέρας. Λοιπόν, μισό λεπτό γιατί το ξέχασα κιόλας. Όταν πήγα να περάσω από εδώ, αυτός με κοπάνισε. Τώρα σηκώθηκε εδώ ένα δέντρο. Ωραία, δεν το ξανακάνω. Εδώ πέρα κάτω όμως είναι ένας που πυροβολάει. Ας πούμε ότι. Και αυτός με κοιτάει, ρε. Αυτός με κοιτάει. Οκ, αυτό ήταν οριακό. Ωραία, αυτός με κοιτάει. Οκ, σημάκι, παιδιά, σημάκι. Να σημειωθεί αυτό μετά από πόση ώρα. Ωραία, έχω κρύψει την ώρα, δεν μπορώ να τη δω. Δεν πειράζει, μετά από ώρα πήραμε σημάκι. Λοιπόν, δέντρο. Αυτός ή θα πυροβολάει ή θα πέφτει. Δεν πάω κοντά του, Οκ, ρε. Αυτός ήταν πολύ απότομος. Ναι. Από εδώ μπορώ να πάω κάπου. Ωραία, θα πάω κοντά και κατέβω κάτω, μόλις με κυνηγήσει. Παιδιά, δεν προλαβαίνεις να πατήσεις πλήκτρο ή τέλος πάντων αν είσαι μεγάλος ηλικία, ξέρω, αν είσαι άνω των 60 δεν προλαβαίνεις να πατήσεις πλήκτρο. Πάμε να τρέξουμε. Αυτό δεν ξέρω πώς το γλίτωσα, αλλά το γλίτωσα. Άρα, άμα πυροβολάνε και τρέχεις, γλιτώνεις. Ωραία, πάμε. Και οι δύο, ρε. Τι μίσος είναι αυτό. Τι μίσος. Λοιπόν, καθίστε λίγο τώρα γιατί έχω μπερδευτεί. Λοιπόν, αυτός με κυνηγάει, οπότε εγώ θα τρέξω. Αλλά αυτός πυροβολάει, οπότε πρέπει να τρέξω πολύ γρήγορα. Πάμε. Τέλεια. Μέχρι εδώ καλά. Λοιπόν, τώρα πυροβολάνε και οι δύο αυτοί. Ωραία. Τώρα πυροβολήσει και ένας άλλος, έτσι, από το άσχετο. Δηλαδή, δεν είμαστε σε κριτικό γλέντι. Οκ, αυτός πυροβολούσε διαγώνια. Ας πούμε ότι εδώ δεν πυροβολάει. Λοιπόν, ας πούμε ότι και αυτοί πυροβολάνε, λοιπόν. Και μουσική. Όπα, όχι, τρέχει. Τι σου έχω κάνει, αλήθεια. Λοιπόν, εδώ τρέχουμε μέχρι να βρεθούμε μπροστά από αυτό το δέντρο. Πάμε. Ναι, πριν δούλεψε. Οκ, εντάξει, υπομονή, ηρεμία. Δεν με προειδέασε κανείς για όλο αυτό. Απλά το βρήκα. Ωραία. Λοιπόν, τώρα πυροβολάει αυτός από εδώ. Πυροβολάει και αυτός από εδώ. Ωραία. Σταματήστε λίγο, μην πυροβολάτε. Λοιπόν, πυροβολάει και αυτός από εδώ, άλλα διαγωνία. Και μετά με κυνηγάνε και πρέπει να τρέξω. Ωραία, πυροβολά. Σταμάτησε να πυροβολάει. Οκ, αυτό ήταν παρατρία. Λοιπόν, και όλοι με κυνηγάνε και εγώ πρέπει να αρχίσω να τρέχω. Πάμε. Πού πάω. Στο μονοπάτι. Ρε μονοπάτι. Πήγα στο μονοπάτι. Όχι, ρε φίλε. Λοιπόν, έλα, πάμε πάλι. Πάμε. Ηρεμία. Τρέχουμε και... Μπράβο. Αυτό πήγε καλά. Αυτός ρίχνει και εγώ τρέχω. Πάμε πάλι. Λοιπόν, δεν πειράζει, δεν στεναχωριόμαστε. Ωραία. Θα τα πάω καλά. Τέλεια, τα πάμε τέλεια.
Λοιπόν, ωραία. Χωρίς κόπο τώρα, πάμε έτσι σιγά σιγά. Φεύγουμε από αυτόν, αυτός πυροβολάει. Πολύ πυροβολάνε τώρα, ήρεμα. Λοιπόν, και τώρα τρέχω. Μακριά από αυτόν και μπαίνω κάπου εδώ. Το μονοπάτι. Άρα δεν πρέπει να πάω στο μονοπάτι. Λοιπόν, το μονοπάτι ας πούμε το χτίσαν τα δέντρα που με μισούν, οπότε δεν πρέπει να το ακολουθήσουμε. Πυροβολά. Ωραία. Ωραία. Απλά τους λέω να πυροβολήσουν, να εκτονωθούν. Εντάξει. Καλό είναι να μην γίνονται αυτά. Να μην πυροβολάμε ούτε και για εκτόνωση. Για κανένα λόγο δηλαδή. Και πάμε εδώ. Οκ. Κάποιος με μίσησε πάρα πολύ. Άρχισε να τρέχει για να μην πάω εκεί. Άρα πού θα πάω? Πυροβόλα. Και πού πάμε? Πού πρέπει να πάμε? Γιατί τρέχουνε? Μην τρέχετε. Όχι. Κάπου έπεσα. Το είδαμε όλοι ότι με χτύπησε και κάπου έπεσε. Λοιπόν, πρέπει να πάω σε εκείνη την τρύπα. Κάπως. Εντάξει. Αυτός τρέχει πολύ. Πυροβόλα. Ωραία. Πυροβόλα. Εντάξει. Ξεδώστε λίγο. Τέλεια. Πυροβόλα και τώρα τρέχουμε. Λοιπόν, μακριά από αυτόν. Θα τους φέρω λίγο κάτω. Και θα τρέξω. Όχι, πήρε μπρος! Όχι. Τι πρέπει να κάνω για να μην μπορεί αυτός να έρθει προς τα εκεί? Κάτι πρέπει να κάνω για να μην έρθει αυτός εκεί. Δεν γίνεται. Πυροβόλα. Ωραία. Μπράβο. Μην πυροβολείτε τόσο πολύ όλοι μαζί. Λοιπόν, πρέπει να έρθω από εδώ για να μείνει αυτός εδώ πάνω. Να κατέβω λίγο κάτω και τώρα που θα αρχίσει αυτός να κουνιέται, να έρθω προς τα εδώ για να μην μπορεί να έρθει. Μπορεί να έρθει. Υπάρχει κανένα κουμπί για να τρέξω? Κάθεστε λίγο, θα το βρούμε. Λοιπόν, settings, controls, ωραία, έχει κάπου τρέξιμο. Chop. Να κόψω δέντρα. Chop. Με το F. Γιατί δεν το κάνω τόση ώρα? Interact space, chop. Θα τα κόψω. Θα τα κόψω, αφού με μισούν θα τα κόψω. Αν και δεν πρέπει, αλλά θα το κάνω. Ναι, αυτό δεν έπρεπε να γίνει. Καλό. Εσύ που με κοιτάς. Θα το κάνω chop. Όχι, δεν θέλει. Δεν παίζει το chop, παιδιά, δεν παίζει. Λέει ότι είναι το... φύγε. Ωραία, πάμε. Εσύ τώρα. Εσύ. Λοιπόν, και τρέχουμε. Ναι, ωραία, αυτός έπεσε μία, οπότε καλό είναι αυτό. Πέφτω. Ναι! Ναι ρε παιδιά. Και τώρα? Θα μείνω εκεί. Μη σας νοιάζει, θα μείνω εκεί. Να μείνω εκεί. Ωραία. Πατάω το πάει δεξιά. Σημαία, ένα σημαίακι πάρα. Όχι. Λοιπόν, μισό λεπτό. Πυροβόλα. Ωραία. Και πάμε. Κάπως το έκανα τώρα. Πέρασε έτσι από εδώ. Όχι τόσο κοντά του. Πάμε πάλι. Έλα. Πυροβόλα. Πάμε. Λοιπόν. Ωραία. Πυροβόλα. Ωραία. Μέχρι εδώ πάει καλά. Λοιπόν, θα παίξουμε τώρα μουσικούλα One Eternity Later. Έλα, προλαβαίνω. Δεν τρέχει. Ναι. Πάμε μπροστά. Δεν πάει μπροστά. Πάμε δεξιά. Δεν πάει δεξιά. Ωραία. Αν πάμε αριστερά, έρχονται δέντρα. Κάτι πρέπει να κάνω. Ωραία. Θα πάω αριστερά και θα έρθω κατευθείαν εδώ πάνω. Ωραία. Πάμε. Μια τελευταία. Όχι, δεν είναι μια τελευταία. Πάμε μια ακόμα. Θα το περάσω. Δεν μπορεί. Με μισούν τα δέντρα, αλλά εγώ τα αγαπώ. Θα κάνω αντίστροφη ψυχολογία. Θα τους μιλήσω. Έλα, εντάξει. Όχι, αφήστε με. Ξεχάστε το. Δεν συμβαίνει κάτι. Να, ορίστε. Όλα καλά. Ωραία. Λοιπόν, τώρα θα βγω και όταν τα δω να έρχονται θα ξαναμπω. Ωραία, δούλεψε. Μην έρθουν άλλα όμως. Ωραία, πάω στην πινακίδα. Ωραία. Αν κολλήσεις, πάτα το tab και τσέκαρε για δέντρα. Τι ακριβώς να τσεκάρω για δέντρα? Ναι.
tab, ξέρω εγώ. Α, και τα δέντρα. Ναι, ωραία, ωραία, ωραία. Θέλω σημαίακι. Σε παρακαλώ. Σε παρακαλώ. Θέλω ένα σημαίακι κάπου, σε παρακαλώ. Εντάξει, οκ, το γλιτώσαμε αυτό. Εντάξει, να δω αν μπορώ να κάνω chop. Chop. Με το F λέει, κάνεις chop. Ωραία, δεν πειράζει, πάμε. Πρέπει να βρούμε σημαίακι. Δεν πέφτει κάτι άλλο από εδώ. Σημαίακι. Ναι μωρέ, σημαίακι. Λοιπόν, παιδιά, τέλεια. Πάει φανταστικά. Λοιπόν, πάω από εδώ. Πάει από εδώ. Πού πάει από εδώ? Ωραία. Έχω ανέβει τώρα εδώ πάνω που πριν δεν μπορούσα να ανέβω. Λοιπόν, παιδιά, θα το ακολουθήσω. Θέλω να πάω να πάρω το νόμισμα. Είχα δει ένα νόμισμα κάπου, θα πάω. Ανεβαίνει. Και τα δέντρα εδώ μ' αγαπάνε. Δεν με μισούν εδώ. Μπράβο. Και εδώ είναι το νόμισμα. Θα πάρω νόμισμα, παιδιά. Ας κατέβω. Πες μου εσύ ότι θα κάνεις κάτι, σε παρακαλώ. Εντάξει. Ναι μωρέ, πήραμε νόμισμα, παιδιά. Πολύ λίγο κράτησε χαρά, ρε γάμο. Πολύ λίγο. Και πρέπει να το πάω. Έχω πάρει άλλα σημαίακια. Όλα αυτά τώρα γιατί πήρα ένα νόμισμα. Ωραία φίλε, όλα αυτά επειδή ήμουν άπλιστος. Ωραία, δεν έρχομαι από εκεί, θα έρθω. Όχι. Νομίζω ότι αύξησα το επίπεδο δυσκολίας και δεν έπρεπε. Οκ, πρέπει να τα ξαναθυμηθώ τώρα όλα. Λοιπόν, εδώ αυτός πυροβολάει, σωστά. Ωραία. Και εδώ περνάμε και τρέχουμε από εδώ. Από εδώ δεν περνάμε και αυτός απλά με κοιτάει. Κάποιος πυροβόλησε, αλλά εγώ τη γλίτωσα. Έχουν κοπεί όλα τα κόκκινα, απίστευτο. Τρέχουμε. Πυροβόλα κι εσύ, έλα. Ωραία, δώσε κι εσύ αφετηρία κι εσύ, έλα μία τώρα γρήγορη. Ωραία, πυροβολάνε όλοι, αλλά εγώ την παλεύω. Περνάω από εδώ, αυτός δεν έχει ξεκινήσει ακόμα. Παιδιά, μην τρέχετε. Έλα. Οκ. Λοιπόν, βγαίνουμε λίγο. Και με το που βγαίνουμε, ξαναμπαίνουμε. Τα γλίτωσα. Ας διαβάσω, ξέρω εγώ, και την πινακίδα. Ωραία. Και τώρα, ναι. Και τώρα πρέπει να κάτσω στην άκρη, γιατί κάτι έρχεται από πίσω. Ωραία. Και κάθομαι στην άκρη. Πολύ ωραία. Και τώρα θα κάνω ότι ανεβαίνω, γιατί κάτι πέφτει. Αλλά εγώ το γλίτωσα παρόλο που πήγα προς τα εκεί που έπεφτε. Και πήρα και αυτό το σημαίακι, το οποίο πριν το είχα χάσει, γιατί σκέφτηκα ότι τι ωραία να έρθω από πάνω και να μην πάω στη σκάλα. Ναι, καλά το σκέφτηκα και πήγα από πάνω και δεν πήγα στη σκάλα. Οκ, ωραία, ψυχραιμία. Ας έρθω από εδώ και ας κατέβω κάτω από εδώ. Δεν πάω από τη σκάλα. Εντάξει. Ευτυχισμένος τώρα. Λοιπόν, ωραία. Εγώ λέω να πάω από τη σκάλα. Εντάξει. Ωραία, φίλε. Λοιπόν. Αυτό δεν ήταν εδώ, έτσι. Αυτό δεν ήτανε. Αυτό τώρα γεννήθηκε. Λοιπόν, θα πάω γύρω-γύρω και θα έρθω από εδώ γιατί ο άλλος στη σκάλα εδώ μου την πέφτει. Αυτός λοιπόν πυροβολάει και πάνω. Οπότε θα έρθουμε μέχρι εδώ, τον περιμένουμε να πυροβολήσει και θα περάσουμε. Ωραία, το έχω μάθει τώρα, το έχω μάθει. Απλά ας πούμε ότι θα ακολουθήσω νόμισμα. Δεν θέλω να το πάρω. Είναι η αλήθεια. Κάντε ότι δεν με βλέπετε. Εγώ θα πάω. Δεν ξέρω πώς έγινε αυτό, αλλά έγινε και τη γλίτωσα. Ωραία. Και το πήρα. Και τώρα, επειδή το πήρα, από εδώ πάει. Ναι, αυτός δεν σταματάει να πυροβολεί. Εντάξει, εδώ έχει παίξει πολύ κολοφαρδία. Ναι, είχε παίξει πολύ κολοφαρδία. Λοιπόν, μικρή διακοπή και συνεχίζουμε τώρα, πάμε. Καλά, δεν θυμάμαι που είχα μείνει. Λοιπόν, κοίτα, εδώ φυτρώνει ένα δέντρο. Ναι, το ξέραμε, αλλά είπα έτσι να το δω ότι όντως φυτρώνει. Και ο developer δεν έκανε λάθος. Εκεί εδώ πέφτει ένα δέντρο, οπότε να έρθω από εδώ. Αυτό το δέντρο δεν θυμάμαι τι κάνει, είναι η αλήθεια. Αλλά, ναι, αυτό είναι που ψηλώνει. Αυτό είναι που ψηλώνει και πετάει και από πάνω. Από κάτω τι να κάνει άραγε, ας μην το δοκιμάσω. Ωραία, πυροβόλα. Τέλεια. Και εδώ είναι που πυροβολάνε όλα τα
δέντρα από το βάθος, οπότε θα πάω να κολλήσω εδώ. Ας πούμε ότι αυτό ήταν τυχαίο. Και αυτό πυροβολάει πλάγι. Ναι. Αυτό, εντάξει, ας πούμε ότι δεν το είχαμε φανταστεί. Χρειάζεται να έχεις λίγο φαντασία αυτό το παιχνίδι. Κάθεστε λίγο γιατί πάλι ξεχνάω. Αυτό πυροβολάει, αλλά μόνο από πάνω. Ωραία. Τώρα εδώ αρχίζουν και πέφτουν πράγματα. Μπράβο. Αυτός έπεσε εκεί και αυτός θα πέσει εδώ. Ωραία. Και τώρα αυτός πυροβολάει. Και αν μπω εδώ, θα έρθει ένα δέντρο από πίσω. Οπότε, πάμε. Πρέπει να μπω, ας πούμε, και να πάω δεξιά. Ας πούμε. Γιατί αν πάω αριστερά, αυτό το δέντρο που είναι εκεί πάνω θα πέσει στο κεφάλι μου. Ναι, αυτός είχα ξεχάσει ότι πυροβολάει διαγώνια. Άντε πάμε. Πάμε. Δεν μπορεί, θα τα καταφέρω κάποια στιγμή, θα τα καταφέρω. Ναι, μήπως θα μπορούσα να έρθω από εδώ πάνω. Όχι, δεν θα μπορούσα. Λοιπόν, πάμε. Ωραία, αυτός πυροβολάει. Εδώ αρχίζουν και πέφτουν πράγματα. Ναι, πέσανε. Αυτός ο ένας πυροβολάει εκεί, ο άλλος πυροβολάει διαγώνια. Πυροβόλησε. Και τώρα εδώ θα μπούμε εδώ. Τέλεια. Λοιπόν, έχω την εντύπωση ότι αν συνεχίσω ευθεία, θα φυτρώσει ένα δέντρο και θα με σκοτώσει. Αλλά γιατί είμαστε εδώ, για να δούμε αν όντως θα συμβεί αυτό. Ας πούμε ότι έχω αποκτήσει σημαντικές ικανότητες με αυτό το παιχνίδι. Αν βέβαια με ακούσει κανείς να λέω περνώντας από εδώ θα φυτρώσει ένα δέντρο και θα με σκοτώσει, θα είναι αστείο. Ωραία, τον περνάμε αυτόν. Εδώ κάποιος πέφτει από πάνω, κάποιος πέφτει από το πλάι, τους περνάμε. Ναι, και εδώ ένας πυροβολάει ίσια, άλλος διαγώνια, μπαίνω εδώ και εδώ. Λοιπόν, αυτό ήταν random τελείως. Πάνω είπαμε, όταν πάμε, φυτρώνει ένα δέντρο και με σκοτώνει. Άρα πρέπει να ακολουθήσουμε αυτό το μονοπάτι εδώ. Αλλά από πού θα τα ακολουθήσουμε? Ας τα ακολουθήσουμε από πάνω. Καλά μέχρι εδώ. Δεν πειράζει να με ακουμπήσει λίγο. Ορίστε, το κουνάω. Το κουνάω λίγο. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Ωραία. Λοιπόν, τώρα. Αυτό τι άραγε να κάνει? Ας σκεφτούμε. Ας μην σκεφτούμε. Πάμε. Ναι. Αυτό γιατί τώρα, αυτό γιατί? Πέρασα μακριά σου, δεν σε ενόχλησα, δεν ακούμπησα καν τις ρίζες σου, δεν μπορείς να το κάνεις αυτό το πράγμα. Ωραία. Πάμε. Ωραία, περνάμε από εδώ. Πέφτει ένα εδώ, έρχομαι από το πλάι, αυτός πυροβολάει κάτω, άλλος πυροβολάει πλάγια. Ωραία. Μπαίνω εδώ και εδώ. Μπράβο. Τώρα δεν θυμάμαι τι έκανα πριν. Δεν θυμάμαι πραγματικά τι έκανα πριν. Αλλά θα πάω από πάνω. Και αυτός πέφτει. Μπράβο. Ωραία. Και αυτός... αυτός είναι πάνω και αυτός πέφτει. Οπότε... Ωραία. Είναι και μια πέτρα εδώ πάνω. Ελπίζω να μην μου επιτεθεί και η πέτρα. Ωραία. Δεν έχουν γίνει πράγματα για λίγη ώρα τώρα. Δηλαδή έχω περπατήσει 10 μέτρα και δεν έχει γίνει τίποτα ουσιαστικά. Οπότε κάτι πρέπει να με περιμένει εδώ. Θα πεταχτεί... είναι ένα δέντρο εκεί πάνω. Πολύ ωραία. Αυτό το ψιλοπεριμέναμε. Εσένα, να σε κάνω chop. Λέει με το F κάνεις chop. Αλλά chop δεν μπορώ να κάνω. Να κρυφτώ εδώ για κάποιο λόγο εγώ. Και να αποφασίσω τώρα που θέλω να πάω. Ας πούμε, θέλω να πάω από εδώ. Θέλω γιατί από πάνω φαίνεται να είναι αδίέξοδο. Ας πούμε. Οπότε εγώ θέλω να πάω από εδώ. Δεν ήθελα να πάω από εδώ στην πραγματικότητα. Έτσι το είπα. Και... ναι. Εντάξει, δεν είναι... πολύ κοντά με έφερε. Δεν πειράζει. Αυτός με πετυχαίνει σε τυχαίες καταστάσεις. Λοιπόν, αλλά εγώ θα το ξαναπροσπαθήσω. Πολύ ωραία. Αυτά τώρα θα τα κόψω και θα το βάλω κατευθείαν στο τέλος. Δεν παίζει. Λοιπόν, ωραία. Πυροβόλα και εσύ στο πλάι. Μπράβο. Να έρθω εγώ εδώ και να έρθω εδώ. Ναι, ας πούμε ότι θυμάμαι να περνάω από πάνω και να πέφτει αυτός εδώ. Ναι, και δεν μου κάνει τίποτα, έτσι το κουνάω τώρα. Και να πέφτει και αυτός εδώ που επίσης να μου κάνει τίποτα. Και εγώ θυμάμαι ότι έρχεται ένα δέντρο άμα βγω εδώ, οπότε πρέπει να κάνω πίσω. Πολύ ωραία. Αλλά έρχεται κι άλλο δέντρο από εδώ προς τα εκεί όταν πάω... ναι, όταν πάω στο διάδρομο αυτό. Αν έρθω από εδώ, μου έδειξαν ότι δεν είναι μια καλή περίπτωση να πάω από εκεί. Ήταν ένα μονοπάτι, ας πούμε, μη αποδεκτό από το παιχνίδι.
σε σημείο που θέλουν να μου επιτεθούν πολύ μαζί, κάποιο μυστικό κρύβεται εκεί. Ωραία, εντάξει, εδώ πέφτουν πράγματα, αλλά δεν πολύ καταλαβαίνω. Ναι, ωραία. Ναι, έστριβα εδώ κάποτε, ναι. Παιδιά, δεν μπορείς να τα θυμάσαι όλα αυτά με τόση έκπτωση μνήμης. Πάμε, για πάμε. Ωραία, ωραία. Εδώ πέφτουνε. Πέστε. Ναι, εντάξει. Δεν τραφτοκτονούν για πάρτι μου. Ωραία, και εδώ μπαίνω εδώ γιατί έρχεται ένα δέντρο από πίσω. Αλλά δεν συνεχίζω από εδώ, συνεχίζω από εδώ γιατί αυτά τώρα πέφτουν και αυτό και αυτό. Αλλά εγώ τα αφήνω να πέσουν. Και εδώ πέρα όταν. Ναι, όταν θα μπω σε αυτό το διάδρομο θα πρέπει να βγω γιατί θα έρθει ένα δέντρο. Ωραία. Και όταν έρθω εδώ, θα πρέπει να έρθω λιγάκι εδώ. Αλλά δεν θέλω να συνεχίσω εδώ νομίζω γιατί εδώ φυτρώνει ένα δέντρο. Αν πάω ευθεία πάνω μου επιτίθενται όλη η φύση. Αν πάω από εδώ κάτι έρχεται από πίσω. Οπότε θα πάω λίγο εδώ για να το κάνω trigger και να έρθει. Όχι, δεν γίνεται trigger. Πρέπει να πάω λίγο παραπάνω. Ούτε. Πρέπει. Ναι. Αν έρθω από εδώ θα εμφανιστεί ένα δέντρο. Νομίζω ότι βρίσκομαι σε διέξοδο. Οκ. Λοιπόν. Ας το ξαναδώ λίγο όλο. Ας το ξαναδώ. Ωραία. Ωραία. Ναι, τώρα θα πλακώσει και κανένα άλλο δέντρο που δεν είχε έρθει μέχρι τώρα. Αν τον βάλω αυτόν. Όχι, έλα εδώ. Να σε βάλω πάνω στο δέντρο που βγαίνει εδώ. Να δω αν θα το σηκώσεις κι εσύ. Φίλος σου είναι. Φίλοι. Είστε φίλοι. Όχι. Λοιπόν, οκ. Πάμε τώρα. Δεν έχουμε πρόβλημα. Ναι. Κάτι μου λέει ότι δεν θέλω να πάω από εκεί. Επίσης κάτι. Πήγα να πω επίσης κάτι μου λέει ότι και από εδώ και να πάω δεν πρόκειται να βγει άκρη. Ωραία. Δεν θυμάμαι πόσες φορές έχω παίξει αλήθεια. Γιατί πραγματικά τα δέντρα φαίνεται να με μισούν. Ειλικρινά πίστεψε με δεν θα έπρεπε. Τα αγαπώ. Ωραία. Πυροβόλα και εσύ και μπαίνουμε εδώ. Αλλά δεν συνεχίζουμε από εδώ. Ερχόμαστε από πάνω για να πέσει αυτός εδώ και να πέσει αυτός εδώ. Ωραία, τα πιο κυτρινισμένα πέφτουν. Για να έρθουμε εδώ, για να πετάξει ένα δέντρο. Τώρα με το που πάμε δεξιά πάνω, έρχεται ένα δέντρο από πίσω. Αλλά τα αφήσαμε και ήρθε τώρα. Και αυτό είναι καλό. Το ότι τα αφήσαμε και ήρθε, γιατί σημαίνει ότι δεν μπορεί να ξαναρθεί. Ωραία. Αλλά εκείνο και πάνω το δέντρο έρχεται και με κυνηγάει, αν μπω λίγο παραπάνω. Αλλά του έφυγα. Ωραία. Τώρα θα με κυνηγήσει και αν περάσω από εδώ. Δεν ξέρω πώς είναι προγραμματισμένο αυτό το δέντρο. Ωραία. Ειλικρινά ρε, δεν ξέρω. Μου κρατούσε κακία. Δεν πιστεύω. Άντε πάμε πάλι. Τουλάχιστον νομίζω ότι μέχρι εκεί μπορώ να φτάσω. Σε ένα εύλογο χρονικό διάστημα. Ωραία. Να πέσουν εδώ οι φίλοι μου τα δέντρα. Ωραία. Να μπούμε εδώ. Και να πάμε τώρα γύρω από εδώ. Να πέσει αυτό και να μην μου κάνει τίποτα. Και αυτό και να μην μου κάνει τίποτα. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ δέντρα. Να βγω εδώ και να κάνω πίσω για να πέσει αυτό το δέντρο. Ωραία. Και να έρθω εδώ και να κάνω λίγο πίσω για να έρθει αυτό το δέντρο. Ωραία. Αλλά δεν μπορώ να πάω παραπάνω γιατί με κυνηγάει εκείνος εκεί και μετά ακόμα και δίπλα του να πάω. Με κυνηγάει. Αν πάω και κρυφτώ πίσω κάπου και περάσω από εδώ, όχι. Αν έρθω εδώ πολύ μέσα, έρχεται ένα δέντρο από πίσω. Δεν μπορώ να πάω όμως εδώ πάνω. Δεν ξέρω ρε. Άντε πάμε. Ναι. Άρα μου λέει ότι δεν είναι καλή ιδέα να πάω από εκεί. Μήπως το έχω φτάσει σε ένα σημείο που απλά δεν το περνάς. Δηλαδή τώρα μήπως ότι developers σου να παίζουν εδώ πέρα και δεν υπάρχει περίπτωση να καταφέρουν τίποτα ποτέ γιατί δεν περνάει, απλά δεν περνάει. Μήπως πρέπει να πάω από κάπου αλλού εδώ. Δηλαδή μήπως υπάρχει κάτι άλλο μυστικό που πρέπει να... μην είμαστε μέσα στη διασταυρωμένα πύρα. Λοιπόν, ωραία, πυροβολήσατε όλοι τώρα. Τέλεια. Να μην έρθω από εδώ, να πάω από εδώ για να πέσουν αυτά τα δέντρα. Εντάξει, πέσατε, ωραία, πέσε και εσύ. Ωραία, και έλα μαζί μου. Να σε βγάλω εδώ, στον τάκο. Τέλεια. Και να σε πάρω μαζί μου. Θέλεις να έρθεις? Θέλεις να κλείσεις το μονοπάτι για πάντα και να μην περνάει κανείς τώρα, Τέλεια. Τέλεια ρε, εγκλωβίστηκα. Και μπράβο μου. Δεν μπορεί να μην χωράς. Εδώ χωράνε. Χώρασε ο άλλος να πετάξει να έρθει μέχρι εδώ. Δεν μπορεί να μην χωράσει εσύ.
Οκ, πάμε από πίσω. Τι κάνω, δεν ξέρω, κόλλησα ρε. Δεν ξέρω, πάρε αυτόν εδώ. Όχι, άστον, δεν πειράζει. Όχι, από εδώ δεν μπορούμε να πάμε. Ναι, εντάξει, το ξέρω αυτό, το ξέρω, ναι, οκ. Είχα καταφέρει να εγκλωβιστώ, ρε. Πω. Πραγματικά δεν θυμάμαι πόσες φορές έχει χρειαστεί να το κάνω αυτό. Και δεν μου δίνει ένα σημαίακι. Δώσε ένα σημαίακι, ακάρδε. Ωραία, στρίβουμε εδώ. Ερχόμαστε εδώ, πέφτουν αυτά τα δέντρα. Το γλιτώνουν, πέσε κι εσύ. Ωραία. Πρέπει να σε αφήσω εδώ, συγγνώμη. Πρέπει να σε αφήσω. Ωραία, για να έρθω εδώ, να πέσει αυτό το δέντρο. Και να έρθω εδώ. Τώρα. Όταν πάω πάνω ένα δέντρο έρχεται από πίσω. Ναι, δεν ξέρω ρε. Όταν πηγαίνω εδώ πέρα δεν βλέπω σωτηρία. Από εδώ κάτι. Όχι. Ναι. Αυτός πυροβολάει ίσια, ξέρω εγώ. Ναι, δεν περνάει. Δεν ξέρω ρε τι να κάνω. Αλήθεια. Δηλαδή αν πας δεξιά έρχεται και σε πετυχαίνει το δέντρο. Δηλαδή πάω λίγο εδώ και δεν έρχεται. Άμα πάω μέσα έρχεται. Πράγμα το οποίο σημαίνει ότι δεν είναι λύση. Άμα έρθω εδώ πάνω. Πάμε. Ναι, πάμε. Έλα. Με απελπισία λοιπόν πλέον, με απελπισία συνεχίζουμε το παιχνίδι. Δεν ξέρω τι άλλο να σχολιάσω. Δεν χρειάζεται δηλαδή άλλο σχολιασμός εδώ. Έχει ξεφύγει η κατάσταση. Απλά δεν περνιέται το σημείο αυτό. Δεν περνιέται. Έχω κολλήσει. Δηλαδή και τι walkthrough να δεις εδώ. Τι ακριβώς σου λέει. Θα σου λέει προχώρα χωρίς να σε πετυχαίνουν τα δέντρα. Ωραία. Έχω μάθει κάποιους μηχανισμούς. Νομίζω ότι κάτι μου λέει δηλαδή ότι πρέπει να πάω από πάνω. Γιατί δεν έχω βρει τρόπο να πάω δεξιά. Εδώ μπαίνω λίγο πάνω και γυρίζω πίσω. Ναι, και στο τσάκλιτον με το δέντρο. Εδώ, αν μπω λίγο παραπάνω, με κυνηγάει εκείνο το δέντρο. Αν μπω. Ωραία. Και αν το πλησιάσω τώρα πάλι με κυνηγάει. Απλά το διώξα από εκεί που ήταν. Απελπισία. Λοιπόν, απλά τι έχω ανοίξει εκεί. Έχω ένα μονοπάτι. Τώρα μου φαίνεται σαν να πρέπει να πάω σε εκείνο το μονοπάτι. Αλλά αν πάω να μπω εδώ πέρα, τώρα αυτός με κυνηγάει. Ναι. Και πού να τον φέρω για να μην μπορεί να με κυνηγήσει. Δηλαδή ο μόνος τρόπος που θα μπορούσα να σκεφτώ είναι αυτός να με κυνηγήσει και το άλλο δέντρο να έρθει να πέσει πάνω του για να αγαπηθούν τα δέντρα. Δεν μπορώ να το πλησιάσω γιατί θα με χτυπήσει. Αν πάω δεξιά, έρχεται το άλλο δέντρο. Δηλαδή η μόνη λύση που σκέφτομαι είναι να πάω δεξιά και να έχω προλάβει να γυρίσω πίσω πριν προλάβει το δέντρο που έρχεται από αριστερά να με κοπανίσει. Οπότε δεν βλέπω καμιά ελπίδα. Εδώ. Ναι. Δεν ξέρω, ρε. Να κάτσω στο κάτω μέρος. Αν κάτσω στο κάτω μέρος, μήπως δεν με πετυχαίνει τόσο εύκολα. Τώρα προσπαθώ και εγώ να βρω το σημείο που το κάνει trigger, αλλά δεν το βρίσκω. Εντάξει, εδώ το λίγο ας πούμε δεν κάνει. Το λίγο ακόμα δεν κάνει. Λίγο ακόμα δεν κάνει. Δεν ξέρω, ρε. Πάνω δεν μπορεί να πάει. Κάτω εδώ δεν μπορεί να πάει. Ας γυρίσω μία πίσω, να δω μήπως έχω διαλέξει λάθος δρόμο κάπου. Μήπως κάπου κάτι υπήρχε και δεν το έχω δει. Προς τα εδώ δεν μπορώ να πάω. Όχι, από εδώ δεν πάμε. Αυτά έχουν πέσει. Πάνω δεν μπορώ να πάω. Εδώ αρχίζουν και πήρω. Οπα. Εδώ εντάξει, τη γλιτώσαμε. Ρε, εσύ μήπως τίποτα πίσω εδώ δεξιά δηλαδή. Μήπως πίσω δεξιά υπάρχει κάτι. Ας ξαναπυροβολήσει αυτός. Να πυροβολήσει και αυτός για να μπορέσει να έρθει εδώ. Υπάρχει εδώ τίποτα που μπορεί. Δηλαδή, εδώ αυτή η πέτρα εδώ. Ναι, εδώ το γλίτωσα εντελώς. Λοιπόν, υπάρχει κάτι εδώ που μπορώ να πάω. Κάποιος δεν θα πυροβολάει εδώ πλάγια. Όχι. Δεν πυροβολάει κάποιος πλάγια. Όχι, δεν υπάρχει κάτι εδώ που μπορώ να πάω. Εδώ όμως πρέπει να προσέξουμε γιατί θα πυροβολήσει αυτός. Εντάξει, ευτυχώς δεν πυροβολούν οι άλλοι ακόμα. Δεν βρίσκω ρε. Εδώ πέρα κάτω κάτι, όχι. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε μια ακόμα προσπάθεια. Λοιπόν, ερχόμαστε από εδώ, εδώ πέρα πάνω, να ανέβουμε πάνω πουθενά, δεν παίζει. Ναι, okay. Εδώ η πέτρα μας έρθει στο κεφάλι έτσι, γιατί μόνο έτσι δεν μας έχουν σκοτώσει ακόμα. Εδώ μήπως έρχεται κανένα άλλο δέντρο, αν βγω εδώ τώρα. Όχι, από εδώ να πέσω πουθενά, όχι, είμαι και φάτσα τρελή. Λοιπόν, πάνω δεν μπορώ να πάω γιατί αυτός με κυνηγάει. Πώς με κάποιο τρόπο μπορώ να το κάνω έτσι, ούτως ώστε να έρθει ένα δέντρο να χτυπήσει πάνω στο άλλο και να τα βγάλω knockout και να πάω εκεί πάνω. Γιατί, ναι, μάλλον αυτό πρέπει να γίνει.
Εκεί πάνω πρέπει να πάω, εκεί πάνω φαίνεται να συνεχίζει. Αλλά πώς πας εκεί πάνω? Ξέρω εγώ, μήπως μπορείς να ανέβεις πάνω σε κανένα δέντρο. Δηλαδή κάπου είχε κάτι τσόπ, ας πούμε, στα δέντρα. Όχι. Λοιπόν, κάτσε να... Ωραία. Ναι. Πρέπει να του κάνω λίγο... Ναι. Να του κάνω λίγο έτσι και μετά να του ρίξω πάνω του το άλλο το δέντρο. Να προσπαθήσω να το χτυπήσω με το άλλο δέντρο. Ωραία. Θα δοκιμάσω τώρα αυτό. Ωραία. Όχι, δηλαδή τώρα παίζει ένα δέντρο που ένα δέντρο παίζει. Παίζει ένα παιχνίδι που σε μισούν τα δέντρα και πρέπει να λύσει και γρίφους δηλαδή. Οκ, πάμε. Νομίζω ότι το έχουμε μέχρι ένα σημείο το έχουμε. Λοιπόν, ωραία. Εδώ το έχουμε, εδώ θεωρητικά το έχουμε και εδώ θεωρητικά το έχουμε. Εντάξει, αυτά δεν με μισούν τόσο πολύ, δηλαδή έρχονται λίγο με το πάσο τους. Λοιπόν, και εδώ τώρα πρέπει να μπω τόσο ώστε να μου επιτεθεί το πάνω δέντρο, αλλά να ενεργοποιήσω το κάτω δέντρο και να έρθει να χτυπήσει το πάνω δέντρο. Ναι, ας πούμε ότι... Ναι, ας πούμε... Ωραία. Σκέφτηκα κάτι. Θα μπω πάνω και θα κάτσω δεξιά, δηλαδή θα μπω γρήγορα πάνω και θα κάτσω δεξιά να δω αν το άλλο το δέντρο θα έρθει να μου επιτεθεί εκεί δεξιά που θα είμαι ή πηγαίνει μόνο σε ένα σημείο. Ωραία, οκ. Σκέφτηκα μια λύση, πάμε να τη δούμε. Εντάξει, πολύ, πολύ ενδιαφέρον το παιχνίδι να πω. Ναι, οκ. Άμα θέλεις έτσι λίγο τα νεύρα σου να φτάσουν σε οριακό επίπεδο, είναι αρκετά βοηθητικό αυτό το παιχνίδι. Ερχόμαστε πάνω και μας επιτίθεται αυτό. Λοιπόν, κοιτάξτε τώρα τι θα κάνω. Θα μπω και θα πάω κατευθείαν τέρμα δεξιά. Εντάξει, ούτως ώστε ο πίσω που θα έρθει να με χτυπήσει και το δέντρο που είναι πάνω, αν έρχεται μέχρι την είσοδο, να με φτάνει να με χτυπήσει. Έφυγα. Τέλεια. Ωραία. Απλά τώρα πρέπει με κάποιον τρόπο να το κάνουμε έτσι ούτως ώστε... Ωραία. Νομίζω ότι πάμε από εδώ, γιατί βλέπω το μονοπάτι. Ναι ρε, δεν είχα δει την ιτιά ρε. Δηλαδή τι ακριβώς έκανε το άλλο το δέντρο, μου έκανε smash burger, δηλαδή τώρα εγώ είμαι ένα κρέας. Ναι. Ως τέτοιο με βλέπουν. Με βλέπουν σαν ένα κομμάτι κρέας τα δέντρα. Και πολύ καλά κάνουν. Γιατί αυτό είμαι για τα δέντρα. Τέλεια. Δηλαδή νομίζω ότι το παιχνίδι είναι ο τρόπος για να μισήσεις τα δέντρα. Ωραία, θα φύγει αυτός και εγώ θα έρθω εδώ και θα μπω εδώ πέρα. Και με κάποιον τρόπο τώρα πρέπει να κάνω trigger αυτό το τυπάκο εδώ. Ναι. Αλλά τώρα είπα ότι πρέπει να περάσω χωρίς να με χτυπήσει. Πρέπει δηλαδή να τον φέρω κάπου κοντά μου με τέτοιον τρόπο, ούτως ώστε εγώ μετά να φύγω πίσω του. Εντάξει, οκ. Νομίζω ότι τόση ώρα φαίνεται το βελάκι εδώ, Τέλεια, στο βγάλω. Δεν πειράζει, βλέπατε ένα βελάκι. Βλέπω το βελάκι από το ποντίκι μου τόση ώρα. Γιατί αυτό ήταν το μόνο σας πρόβλημα. Εδώ βλέπετε ένα άκυρο βίντεο. Δεν θα μας ενοχλήσει ένα βελάκι. Λοιπόν, παίρνα εσύ. Έλα εσύ, πέσε κάτω. Έλα και εσύ, πέσε κάτω. Ωραία. Πάμε να ενεργοποιήσουμε αυτό το δέντρο. Πολύ ωραία. Πάμε να μπούμε εδώ μέσα. Εξαιρετικά. Λοιπόν, πρέπει να φτάσω αρκετά αριστερά, ούτως ώστε να έρθει το δέντρο να επιτεθεί προς τα αριστερά, αλλά όχι τόσο πολύ, ούτως ώστε το δέντρο, το ψηλό, η ιτιά, η κλαίουσα να μου κάνει σμάσα. Ωραία, ερχόμαστε εδώ. Ναι, δεν το σκέφτηκα καλά. Οκ. Με πήγα πίσω, δεν ξέρω γιατί πήγα πίσω. Θα έπρεπε να πάω μπροστά. Το μυαλό δεν μπορεί να κάνει όμως τόσο πολύ περίπλοκες σκέψεις. Μην πας δεξιά, πήγαινε αριστερά. Ελπίζω να μην το παθαίνω αυτό στην οδήγηση. Ναι, πυροβολήστε, να έρθω εδώ, να ακολουθήσω, να πάω εδώ, να έρθω εδώ, να πέσει αυτός. Ναι, κανονικά, ας πούμε, ένας άλλος άνθρωπος δεν θα βρει και μια ιδιαίτερη δυσκολία σε αυτό, αλλά ας πούμε ότι δεν είμαστε ο μέσος gamer. Του την έφερα. Σημαία. Αυτό δεν το είδαμε, ρε. Αυτό δεν το είδαμε, έτσι. Δεν το είδαμε. Έπεσε τίποτα στα αυτή μου. Δηλαδή πρέπει να μου γρατζώνει στα αυτή αυτό το δέντρο, ρε. Αυτό δεν το είδαμε. Πόρε, φίλε. Σημαία, μπορείς να μου δώσεις σημαία. Πρέπει να αρχίσω. Οκ, κάτι βλέπω εκεί πάνω. Μην μου ρίξεις κάτι, σε παρακαλώ. Όχι, δεν το έκανες αυτό. Δεν το έκανες αυτό, όχι. Όχι, δεν το έκανες, ρε. Στα καλά νέα το έφτασα λίγο πιο μακριά.
καλά νέα. Στα κακά νέα πρέπει να το ξαναφτάσω εκεί που το είχα φτάσει. Που δεν θυμάμαι και ακριβώς πώς το έφτασα. Δηλαδή, το σενάριο το είχα φτιάξει, αλλά η τύχη ήταν με το μέρος μου. Και δεν φαίνεται να είναι πάρα πολύ η τύχη με το μέρος μου, ειδικά σε αυτά που γίνανε στη συνέχεια. Και από τον τρόπο που περπατάω, δηλαδή, φαίνεται ότι δεν είναι τύχη. Προς το μέρος μου. Σε άλλα καλά νέα, νομίζω ότι μπορώ να πω ότι έχω φτιάξει μια φοβερή φάτσα. Εντάξει, κατάλαβα πώς έπαιρνε. Έλα τώρα. Λοιπόν, μισό λεπτό εδώ, γιατί πρέπει να το σκεφτούμε εδώ, παιδιά. Πρέπει να το σκεφτούμε. Λοιπόν, αρχίζουν και πέφτουν πράγματα. Και εγώ απλά πρέπει να πηγαίνω πέρα εδώ για να μην μου πέσουν στο κεφάλι. Εντάξει. Μία λύση είναι να πω θα τρέξω με φόρα να μπω εκεί. Ή άλλη λύση είναι να πω άστα να πέσουν, γιατί μπορεί να μην καταλαβαίνει ο αλγόριθμος που κινούμε εγώ και απλά να πέφτουν εκεί πέρα στην είσοδο, όπως με βάρεσε δηλαδή όταν ήμουν στην είσοδο. Έτσι, και απλά ας πούμε ότι αυτά πέφτουν πάντα στο ίδιο μέρος και θα πέσουν εκεί πέρα όλα. Οπότε εγώ. Και έχει αλλάξει μουσική, αυτό δεν μου αρέσει που έχει αλλάξει μουσική. Οπότε τώρα εγώ ας πούμε θα κάνω λίγο έτσι εδώ για να πέφτουν με την ελπίδα ότι δεν πέφτουν εκεί που είμαι. Έλεγα δεν πέφτουν εκεί που είμαι, ρε. Οκ. Μήπως απλά ας πούμε να μένω ακίνητος, να μην μένω ακίνητος, να κάνω. Εντάξει, προχωράω όμως. Έτσι κάνω πρόοδο. Δηλαδή τώρα έκανα λίγο πρόοδο. Ξέρετε ποιο είναι το αστείο με αυτά τα παιχνίδια? Την πρώτη φορά που δοκιμάζεις κάτι, φτάνεις μακριά. Μετά, άμα το ξαναδοκιμάζεις, δεν μπορείς να φτάσεις εκεί που έχεις φτάσει. Γιατί είχα φτάσει στην τρύπα ακριβώς να μπω μέσα. Είχα φτάσει εκεί. Ωραία. Και τώρα θα έρθω εδώ να έρθει αυτός να επιτεθεί, αλλά εγώ να του τη σκάσω και να του τη φέρω. Και επειδή ακριβώς του την έφερα, έρχονται οι υπόλοιποι να με κρικηθούν. Πανάγι. Απλά πρέπει να περπατάω, ωραία. Πρέπει να περπατάω, να τρέχω. Να τρέχω. Σε ακανόνιστα σχήματα. Ναι, μωρέ. Κοροϊδέψαμε ένα αλγόριθμο, παιδιά, τώρα. Φοβερό. Σημαία. Μια σημαία. Δεν μπορεί να μην δίνεις μια σημαία. Είναι αδιανόητο. Λοιπόν, ωραία. Με βλέπετε και σταματάω γιατί σκέφτομαι τώρα. Από πού μπορεί να με βρει. Δηλαδή, αυτός, ας πούμε, εκεί πέρα αυτό το δέντρο μου φαίνεται ότι αν πάω να περάσω από τα μονοπάτια απλά θα χτυπήσει. Όπα, όχι κοντά σε αυτό το δέντρο. Θα χτυπήσει, θα σφίσει το κεφάλι μου. Αλλά θέλω να βρω μια σημαία. Μπορείς απλά να μου δώσεις μια σημαία? Πάω γρήγορα. Δεν με αφήνεις. Τέλεια. Αν έρθω, ας πούμε, από εδώ, δεν με αφήνεις. Αν έρθω από εδώ, δεν με αφήνεις. Ωραία, εντάξει. Τα λέμε. Μήπως μπορώ να διπλασιαστώ, να κάνω ότι κάποιος έρχεται από εδώ, να το κάνω chop, Όχι. Γιατί έλεγε ότι μπορώ να κάνω chop αν δεν μπορώ να κάνω? Καταλάβαμε όλοι. Εδώ είναι σημαία. Και εγώ νόμισα μόλις τώρα ότι θα με στείλει πίσω από εκεί που ήρθα. Είναι εδώ πίσω η σημαία. Ωραία. Αυτός έγινε trigger. Πώς έγινε trigger όμως αυτός? Αυτός έγινε trigger. Εδώ δεν υπήρχε ένα δέντρο. Όχι, υπήρχε ένα δέντρο, αλλά σου λέει δεν θα στο δείξω πάλι τώρα το δέντρο για να μπορέσει. Ωραία, φίλε. Δηλαδή. Είναι λίγο σαδιστής, παιδιά, αυτός που το φτιάξει. Είναι λίγο σαδιστής. Ναι. Σε νιώθω. Αυτό δεν υπήρχε. Ναι. Γεια σας ήρθα. Σου κάνω. Πω, παιδιά, δεν προλαβαίνω να περπατήσω, ρε. Παιδιά, αυτό έχει γίνει. Δεν με αφήνει να βγω, δηλαδή, δείτε. Απλά να τα αφήσω έτσι θα κάνει λούπα. Θα κάνει λούπα θανάτου, ας πούμε, εδώ. Αν το αφήσω. Πάρε σημαία, ρε. Πήρα σημαία. Τώρα, εσύ πυροβόλα. Ξέρω εγώ. Όχι. Απλά με κυνηγάς. Όχι, μη με κυνηγάς. Λέει wanted και έχει τη φάτσα μου. Ναι. Κάτσε, γιατί αυτός με κυνηγάει. Όχι. Δεν ξέρω, ρε, τι έγινε. Αν με πυροβόλησαν πρώτα ή αν με χτύπησαν πρώτα. Ωραία.
Είσαι καλό δέντρο. Είσαι καλό. Μην με ακολουθείς. Δεν είναι ωραίο αυτό. Δεν είναι ευγενικό καν. Δεν είναι ευγενικό. Ωραία. Ας δοκιμάσουμε κάτι. Γιατί δεν με αφήνει. Με αγχώνει πολύ έτσι όπως με κυνηγάει. Μην έρχεσαι πίσω μου. Να σου κάνει λίγο τσοπ. Όχι, δεν θες να σου κάνει τσοπ. Να σε κάνει λίγο πετ. Δεν θες να σε κάνει πετ. Ωραία. Να φύγω, να πάω πίσω. Δεν έχω πρόβλημα. Ήταν πιο ωραία πριν. Ωραία, να έρθω εδώ, ωραία. Να μην με βλέπεις. Πώς σου φαίνεται? Οπ, δεν με βλέπεις. Πέσε. Χαχα. Είναι δέντρο μπροστά τώρα. Δεν μπορείς να με πυροβολήσεις. Λοιπόν. Ωραία. Όχι! Δεν με βλέπεις. Δεν με βλέπεις. Δεν με βλέπεις. Δεν με βλέπεις. Ανέβηκα. Δεν με βλέπεις. Οκ. Πινακίδα. Θα με αφήσετε να πάω στην πινακίδα? Έχει και νόμισμα εκεί πάνω. Θα με αφήσετε? Please. Σε παρακαλώ. Θέλω να πάω στην πινακίδα. Ευχαριστώ. Θα τη διαβάσω. Δεν υπάρχει ρε αυτό που έκανε. Δεν υπάρχει. Αυτός δεν μου είπε στην αρχή κοίταγε όλες τις πινακίδες. Αυτός δεν μου το είπε. Εγώ είμαι τρελός. Αυτός δεν μου είπε κοίταγε τις πινακίδες. Πες εσύ και εσύ πυροβόλα τώρα γιατί θα πυροβολήσεις πάνω στο άλλο. Και εγώ θα έρθω. Δηλαδή γιατί το κάνεις αυτό καν? Οκ. Πάμε από πίσω. Και εδώ πάμε να κατέβουμε. Σημαίακι. Δηλαδή δεν πανηγυρίζω καν το σημαίακι. Καν. Να μπω εδώ. Ναι, μπαίνω. Ναι ρε, ευχαριστώ. Θα βγω. Βγήκα γεμάτος κλαδιά και με σκότωσε. Μπορώ να βγω. Ας πάω από εδώ. Πάλι και από εδώ θα βγω γεμάτος κλαδιά ρε. Ωραία, δεν θέλω, πάω πίσω. Δεν ανοίξτε. Κάνετε λίγο τα κλαδιά σας. Όχι. Εδώ να πατήσω chop. Κάπου έχει inventory. Έχω κάτι στο inventory? Όχι. Καπέλα έχω στο inventory. Και νομίσμα. Όχι. Ρε εσύ. Πού έχει quit? Πω. Θα κατάστρεφα την πρόοδό μου. Ωραία. Ναι. Περπατάω αργά. Τι θέλετε τώρα? Να, ορίστε. Θα πηγαίνω αργά. Είμαι ένα δέντρο κι εγώ. Α, θα με κάνει σιγά δέντρο. Ναι ρε. Εντάξει, ευχαριστώ κιόλας που έτρεχες. Λέει να πάω δεξιά. Όχι ρε, θα πάω αριστερά. Α. Σε κοροϊδεύσα. Και τώρα κάτι θα μου συμβεί, το ξέρω επειδή σε κοροϊδεύσα, αλλά δεν πειράζει. Σε κοροϊδεύσα όμως. Πάω από την άλλη, από εκεί που λέει η ταμπέλα. Και έτσι μπορώ να τρέχω. Μήπως να μ' αφήσεις λίγο, είναι αγχωτικό αυτό που κάνεις, σταματά. Δεν θέλω, stop. Λοιπόν. Μίλα που εκρήγνεται. Είναι λίγο αρρωστημένος αυτός που το φτιάξε. Είναι η ιδέα μου. Ναι, έχω περπατήσει πολύ χωρίς να μου συμβεί κάτι, δεν μπορεί. Ναι. Ναι, ευχαριστώ. Όχι. Έλα. Ωραία. Εκεί, μείνε εκεί. Μ' αρέσει, μείνε εκεί. Για κάποιο λόγο δεν θέλω να πάω ευθεία, ρε. Θέλω να έρθω από εδώ, από το πλάι. Για κάποιο λόγο. Ένα video game. Ωραία. Να παίξω. Ναι, ρε, insert coin. Ναι. Πώς λέω, ναι. You insert the coin. Ωραία, έβαλα νόμισμα. Και τι κάνω τώρα? Όχι, ρε. Εντάξει, οκ. Αχα, έκανα σκορ 6. Αλλά ναι, υπάρχουν. Ναι, θέλω να παίξω κι άλλο. Ναι, το ξέρω, τα δέντρα με μισούν, το έχω καταλάβει. Και εγώ τα πάω πολύ καλά, ρε. Ναι, εντάξει, δεν έχω. Αφήστε με να βάλω τη σημαία. Έστω, όχι. Ναι, εγώ δεν θέλω να πάω από δεξιά όμως. Θέλω να πάω από αριστερά γιατί δεν μ' αρέσει όσα συμβαίνουν δεξιά. Από αριστερά το έμαθα. Μπράβο, ωραία.
Το έχω μάθει λίγο από αριστερά και κάπως υπάρχει η δυνατότητα να το περάσω. Κάπως, έτσι. Με τελείως τυχαίο τρόπο υπάρχει αυτή η δυνατότητα. Κοροϊδεύω, ας πούμε, αυτήν εδώ την μπάλα. Μην ανέβεις μπάλα. Ωραία. Δεν θέλω να πάω να παίξω. Δεν γίνεται. Δεν θέλω. Όχι, δεν θέλω. Θέλω τη σημαία εδώ. Θα με αφήσει να κάνω τη σημαία. Μ' αφήσα να κάνω τη σημαία, ρε. Ωραία. Ωραία. Δεν ξέρω πώς έχει βγει το βίντεο. Αλήθεια. Ναι. Οκ. Μήπως να με αφήσετε λίγο να ανεβώ. Ωραία. Και θα με πατήσει ένα αυτοκίνητο, έτσι. Πείτε αλήθεια. Πείτε αλήθεια. Θα με πατήσει αυτοκίνητο. Πείτε αλήθεια. Λοιπόν, βαθιές ανάσες, ρε. Βαθιές ανάσες. Αυτό ήταν το παιχνίδι. Νομίζω ότι τώρα πρέπει να πάω να πάρω τα χάπια για την πίεση. Αν σας άρεσε και αν θέλετε να βλέπετε άλλα τέτοια, δεν ξέρω, κάντε like, subscribe κλπ. Δεν ξέρω, κάπου τα έχω. Δεν ξέρω, πού είναι τα χαρτιά μου. Ναι, τρέμουν τα χέρια. Λοιπόν, αν θέλετε να βλέπετε λοιπόν και άλλα τέτοια βίντεο, λέει εδώ, κάντε subscribe και like και δεν ξέρω τι άλλο μπορείς να κάνεις. Δηλαδή δεν έχω ιδέα καν που είναι όλα αυτά τα τέτοια στα βίντεο μου. Θα ψάξω να τα δω, θα κάνω κι εγώ. Και αν θέλετε να μου αφήσετε κάποιο σχόλιο, τώρα δεν ξέρω τι σχόλιο να αφήνει σε αυτό το πράγμα. Δηλαδή, το μόνο σχόλιο που θα άφηνα εγώ στον εαυτό μου είναι ρε φίλε, αφού βλέπεις ότι δεν το έχεις με τα δέντρα, παράτα το. Ωραία, και αυτό ένα σχόλιο θα ήταν. Μέχρι την επόμενη φορά, τα λέμε. Επανήλθα γιατί το παιχνίδι δεν τελείωσε. Έχει bonus γύρω. Με πάτησε φορτηγό που οδηγούσε δέντρο. Οπότε συνεχίζω. Και απλά πηγαίνω. Ρε, δεν έχει τίποτα άλλο. Πάω πάνω και θα συναντήσω τον Άγιο Δέντρο. Πάω. Αυτό. Μια ατελείωτη σκάλα, ρε. Δεν ξέρω τι να πω. Τίποτα. Γεια σου και σένα. Ναι. Οκ. Ευχαριστώ. Δεν νομίζω ότι έπρεπε να περιμένω κάτι άλλο. Τελείωσε τώρα λοιπόν. Γεια χαρά.